Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα αλλάζω το πάγκο της κουζίνας στο εργαστήρι μου και θα το κάνουμε παρέα. Ο πάγκος της κουζίνας μου ήταν ήδη βαμμένος με χρώμα κυμολίας. Ναι, είχα αυτή τη φαϊνή ιδέα να αλλάξω το πάγκο της κουζίνας μου κάποια στιγμή και να δοκιμάσω εάν είναι ανθεκτικά τα χρώματα κυμολίας. Σας πληροφορώ ότι ήταν αρκετά ανθεκτικά, όμως εδώ μιλάμε για εργαστήρι και δεν μιλάμε για την κουζίνα του σπιτιού μου. Οπότε δεν θα συμβούλευα ποτέ κάποιον να βάψει την κουζίνα του με χρώμα κυμολίας χωρίς να είμαι σίγουρη ότι μπορεί να λειτουργήσει σωστά. Αφαίρεσα όσο μπορούσα το υλικό που είχα χρησιμοποιήσει νωρίτερα, το οποίο ήταν χρώμα κυμολίας, βερνίκι και κερί, και εφάρμοσα χαλαζιακό αστάρι σε όλη την επιφάνεια. Έχω κλείσει με χαρτοτενία, έχω απομονώσει τα σημεία που δεν θέλω να λερωθούν, το έχω αφήσει να στεγνώσει 24 ώρες, το χαλαζιακό αστάρι, και πάμε να εφαρμόσουμε το εφέ πέτρας και θα χρειαστούμε 2 σπάτουλες, μία μεγάλη και μία πιο μικρή, για να κάνουμε τις λεπτομέρειες εκεί που εφάπτεται η επιφάνεια μαζί με τον νεροχύτη ή στον τοίχο. Το εφέ πέτρας είναι ειδική πάστα με πάρα πολύ καλή πρόσφυση σε όλες τις επιφάνειες και είναι κατάλληλη και για να αλλάξετε το πάγκο της κουζίνας σας. Χρησιμοποιώ τη μικρή σπάτουλα και εδώ πρέπει να σας πω ότι θέλει προσοχή στο πώς θα το εφαρμόσετε για να εφάπτετε πάρα πολύ καλά στα σημεία που είναι κοντά στον τοίχο και κοντά στον νεροχύτη. Δεν πρέπει δηλαδή να αφήσετε καθόλου κενό. Με τη μικρή σπάτουλα λοιπόν εφαρμόζω κοντά στις δύσκολες επιφάνειες, στις δύσκολες περιοχές θα το έλεγα, και με τη μεγάλη απλώνω. Τώρα, αυτό που παρατήρησα είναι ότι μπορείτε να το κάνετε τελείως λίο με τη βοήθεια της μεγάλης σπάτουλας ή μπορείτε να το αφήσετε με ανάγλυφα όπως έχω κάνει εγώ σε αυτή την περίπτωση, γιατί ήθελα ένα παλαιωμένο αποτέλεσμα στο τέλος. Εάν το θέλετε παρόλα αυτά λίο, μπορείτε να δουλέψετε καλύτερα με τη μεγάλη σπάτουλα και να το κάνετε τελείως λίο. Στην ουσία εφαρμόζουμε όπως θέλουμε, ανάλογα όπως θέλουμε να είναι το αποτέλεσμα. Εφαρμόζουμε με τη μικρή σπάτουλα και με τη μεγάλη λιένουμε την επιφάνεια. Αφήνουμε να στεγνώσει για 24 ώρες πάρα πολύ καλά. Και λιένουμε την επιφάνεια, την τρίβουμε με γυαλόχαρτο. Μπορείτε και με τριβείο. Εδώ πρέπει να σας πω ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το πλέγμα που χρησιμοποιούμε στις τσιμεντοκονίες. Επειδή όμως είναι πάγκος, δεν χρειάζεται. Αφαιρώ τη σκόνη που έχει δημιουργηθεί με το τρίψιμο και εφαρμόζω το δεύτερο χέρι. Εδώ δεν χρειάζεται να είμαι ιδιαίτερα προσεκτική εκεί που ενώνεται το υλικό με το νεροχύτη, επομένως το εφαρμόζω κατευθείαν με τη μεγάλη σπάτουλα και προσπαθώ να το κάνω όσο πιο λίο γίνεται. Και πάλι σας το λέω ξανά, προσωπικά δεν ήθελα να είναι τελείως λία η επιφάνεια, γιατί ήθελα να έχει αυτό το ανάγλυφο έτσι ώστε να μπει αργότερα το μαύρο κερί μέσα και να φαίνεται παλαιωμένο. Φαντάζομαι όμως ότι στο σπίτι σας δεν θα θέλετε να έχετε έναν παλαιωμένο πάγκο. Τα πιο δύσκολα σημεία ήταν τα σημεία που δεν είχα εύκολη πρόσβαση και χρειάστηκε να παιδευτώ λίγο με τη μικρή σπάτουλα για να κάνω σωστά τις ενώσεις. Το αφήνουμε να στεγνώσει και το δεύτερο χέρι για 24 ώρες. Το λιένουμε ξανά με ένα γυαλόχαρτο. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερο τρίψιμο, εκτός αν θέλετε να γίνεται τελείως λία επιφάνεια.
και κλειδώνω οπωσδήποτε με 3 χέρια βερνίκι υβριδικό. Είναι ένα βερνίκι πάρα πολύ ισχυρό, κατάλληλο για τέτοιες δύσκολες επιφάνειες. Είναι με βάση το νερό και το αραιώνεται 1 προς 1 με νερό. Αφού τελείωσα και με το βερνίκι και είχε στεγνώσει πάρα πολύ καλά, είναι τελείως λία η επιφάνειά μου, οπότε δεν θα έχω κανένα πρόβλημα στο να εισχωρήσουν μέσα σκουπιδάκια ή οτιδήποτε. Προσωπικά αποφάσισα ότι θέλω το πάγκο μου να φαίνεται βρώμικος, να φαίνεται παλαιωμένος. Και αυτό το πετυχαίνω με το μαύρο κερί. Είναι τελείως προαιρετικό, είναι καθαρά δικό μου γούστο, ο καθένας μπορεί να κάνει στο σπίτι του ό,τι θέλει και όπως το θέλει. Θεωρώ ότι ο πάγκος αυτός, λευκός, φαίνεται ήδη αρκετά παλαιωμένος, όμως για το δικό μου το χώρο το ήθελα λίγο παραπάνω. Εδώ βλέπετε το πάγκο μετά το μαύρο κερί. Επειδή όμως θέλω να αφαιρέσω σε ορισμένα σημεία, να μην φαίνεται τόσο σκούρο, εφαρμόζω διάφανο κερί και σβήνω εκείνη την ώρα και ό,τι έχει κάτσει από το μαύρο είναι στα σημεία που βλέπετε που έκανα το ανάγλυφο. Τα υλικά που χρησιμοποίησα στην κυριολεξία ήταν το εφέ πέτρας, οι σπάτουλες που σας περιέγραψα, το βερνίκι και τα 2 κεριά, τα οποία είναι καθαρά προαιρετικά, δεν χρειάζονται. Με 3-4 χέρια βερνίκι, τα 3 είναι υπεραρκετά για μένα, η κουζίνα σας θα είναι σαν καινούρια. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!